Γεια χαρά! Στο βίντεο αυτό θα δούμε το νέο ψαροντούφεκο της εταιρείας Pathos, Sniper Evo Plus, στο μήκος των 105 εκατοστών. Στη συσκευασία βλέπουμε το όπλο, το οποίο είναι ένα όπλο ανοιχτής κεφαλής με διπλά περαστά λάστιχα, βέργα με καρχαριάκια, το σωλήνα Sniper, ο οποίος είναι σωλήνας αλουμινίου με σχήμα σουπιάς και ο οποίος έχει οδηγό τέτοιο που θηλυκώνει τη βέργα μέσα του και την κρατάει, η βέργα δηλαδή χωρίς να είναι πιασμένη πουθενά δεν πέφτει, και το νέο ανάποδο ανοξίδωτο μηχανισμό με τη νέα πλαϊνή σχηνοπιάστρα. Το μοντέλο Sniper Evo Plus θα έλεγα ότι πλέον είναι το πιο ισχυρό μοντέλο της εταιρείας Pathos, το οποίο διαθέτει χοντρή βέργα και χοντρά λάστιχα. Πάμε να τα δούμε ξεχωριστά. Η κεφαλή Sniper είναι η γνωστή κεφαλή του όπλου, η οποία διαθέτει δύο τρύπες και η οποία είναι σχεδιασμένη με τέτοιο τρόπο που φέρνει τα λάστιχα να ανέβουν και να κάτσουν πάνω στο σωλήνα, ενώ είναι πλακέ σχετικά για να ακολουθήσει τη μορφή του σωλήνα. Θα έλεγα ότι είναι γενικά μια έτσι μαζεμένη. Ξεκινάει φαρδιά εδώ στο σημείο που ενώνεται με το σωλήνα και γίνεται και πιο λεπτή. Δεν έχει εξογκώματα που πιθανότατα να σπάσουν. Είναι σχεδιασμένη με τέτοιο τρόπο ώστε θα μπορέσουμε να βάλουμε την μπετονιά και να ασφαλίσουμε τη βέργα. Ωστόσο, στο συγκεκριμένο μοντέλο αυτό είναι προαιρετικό, δεν χρειάζεται, γιατί όπως είπαμε και πριν, ο σωλήνας κρατάει τη βέργα σταθερή. Στο κάτω μέρος βλέπουμε τον οδηγό του σκηνιού, ο οποίος είναι ανοξίδωτος από ένα χοντρό σύρμα, και βλέπουμε ακόμα και ένα πλαστικό, το οποίο πλαστικό το βγάζουμε και εσωτερικά πιθανότητα μπορούμε να βάλουμε κάποιο έρμα στην περίπτωση που θέλουμε να βαριδώσουμε διαφορετικά το όπλο. Μια ωραία κεφαλή, πρακτική, λιτή και μαζεμένη. Ο σωλήνας του όπλου, είπαμε, είναι ο σωλήνας Sniper, ο οποίος σε όλο το μήκος έχει οδηγό κλειστό που κρατάει εσωτερικά του την βέργα, με εξαίρεση τα πρώτα 10 εκατοστά, στα οποία εδώ πέρα είναι ανοιχτός ο οδηγός. Ένας πλακέ σωλήνας μας δίνει μάζα και θα μας δώσει τη δυνατότητα να βάλουμε τα χοντρά λάστιχα στο όπλο. Στο πίσω μέρος του όπλου βλέπουμε αυτό το φλοτέρ, το οποίο φλοτέρ θα δώσει μια σχετική άνοση στο όπλο, μια έξτρα μάζα και στο σημείο που είναι θα μας βοηθήσει να το στρίψουμε ευκολότερα. Βέβαια, αυτός ο χοντρός σωλήνας, όπως καταλαβαίνετε, είναι ένας σωλήνας ο οποίος δεν στρίβει τόσο εύκολα. Δεν μιλάμε για ένα ευέλικτο όπλο, μιλάμε για ένα δυνατό όπλο. Θα χρειαστούμε χρόνο, ας το πούμε, για να διορθώσουμε την θέση του. Είναι ένα καθαρό καρτερόπλο, δεν είναι ένα όπλο για να κάνουμε ψάρεματα και βολές στο φτερό. Είναι ένα όπλο το οποίο θα κάνουμε το καρτέρι μας και πιθανότατα σιγά και αργά θα διορθώσουμε ώστε να πετύχουμε το όποιο θύραμα. Στο πίσω μέρος βλέπουμε εδώ πέρα και αυτό το πλαστικό πάνω στο οποίο θα συρταρώσουμε τα μουλινέ της εταιρείας και θα τα βιδώσουμε με αυτές τις δύο βίδες, ή μπορούμε να βιδώσουμε και μουλινέ άλλου κατασκευαστή χρησιμοποιώντας πάλι την υποδοχή και τις βίδες. Εκτός από την υποδοχή του μουλινέ βλέπουμε τα δύο πλαϊνά πτερυγιάκια, τα οποία θα μας βοηθήσουν να φτιάξουμε την μπετονιά και να τη βγάλουμε από τη μέση, ώστε την ώρα που πλύζουμε να μην μας ενοχλεί η μπετονιά. Ερχόμαστε στη λαβή, η οποία είναι αμφιδέξια λαβή, η χούφτα μάλλον είναι αμφιδέξια. Να πούμε ότι εδώ πέρα μπορούμε να προσαρμόσουμε χούφτα για δεξιόχειρα, αλλά και χούφτα για αριστερόχειρα. Έχει εδώ ένα πλαστικό πύριο τον οποίο το βγάζουμε τη χούφτα και βάζουμε, αν θέλουμε, μια άλλη χούφτα, η οποία ωστόσο πωλείται ξεχωριστά. Και βλέπουμε το μηχανισμό της εταιρείας, ο οποίος είναι εξ ολοκλήρου κατασκευασμένος από ανοξίδωτο ατσάλι και διαθέτει την νέα πλαϊνή σχηνοπιάστρα, την οποία μπορούμε με αυτήν εδώ τη βίδα να της αλλάξουμε πλευρά και να τη βάλουμε στη δεξιά πλευρά του όπλου. Το όπλο είναι συμμετρικό, που σημαίνει ότι μπορούμε να το αρματώσουμε βάζοντας την μπετονιά από τη δεξιά μεριά ή από την αριστερή, ανάλογα το πώς μας βολεύει. Και στο πίσω μέρος του τακουνιού βλέπουμε έτσι ένα μεγάλο πλαστικό επιστήθιο, το οποίο θα μας βοηθήσει στην όπληση. Να πούμε ότι η λαβή διαθέτει ασφάλεια, η οποία δουλεύει
πολύ καλά κατευθείαν. Μπαίνει με τον αντίχειρα του δεξιόχειρα και βγαίνει με τον δείκτη. Είναι δηλαδή σε σημείο τέτοιο που θα καταλάβουμε ότι έχουμε βάλει την ασφάλεια, γιατί εξέχει από τη δεξιά πλευρά όταν χουφτώσουμε το όπλο, και σε περίπτωση που το έχουμε ξεχάσει μπορούμε εύκολα να βγάλουμε την ασφάλεια. Και πάμε να δούμε τη βέργα, η οποία βέργα είναι χοντρή 7 χιλιοστών, έχει το φτεράκι όπως βλέπετε στο κάτω μέρος, έχει τριεδρική πολύ κοφτερή μύτη και διαθέτει 2/1 καρχαριάκια μεσαίου μεγέθους, με μία τρυπούλα στο μεσαίο και με τρυπούλα στο πίσω μέρος της ουράς. Η βέργα αυτή έχει μήκος 145 εκατοστά και το στήσιμο το συμπληρώνουν τα λάστιχα, τα οποία είναι, όπως βλέπετε, κόκκινα, είναι τα λάστιχα τα TNT στα 16 χιλιοστά, δεμένα με σκηνοκαμπάνες και πλαστικές μπίλες, οι οποίες μας δίνουν τη δυνατότητα να βάλουμε τη σκηνοκαμπάνα και εύκολα να την αλλάξουμε, να τη βγάλουμε και να την προσαρμόσουμε. Να κάνουμε δηλαδή λίγο πιο μακριές καμπάνες ή λίγο πιο κοντές, ανάλογα το τι μας βολεύει. Τα λάστιχα έχουν μήκος 67,5 εκατοστά το καθένα και με τα λάστιχα συμπληρώνουμε και ολοκληρώνουμε την αρματοσιά του όπλου. Να πούμε λοιπόν για το μήκος όπλησης, το οποίο στο μοντέλο αυτό των 105 εκατοστών είναι 115 εκατοστά από τη μέση περίπου της κεφαλής. Πολύ ωραίο μήκος θα έλεγα για αυτό το μοντέλο. Θα ρίχνει πολύ ωραία πιστεύω και ο σωλήνας αυτός θα υποστηρίζει πολύ καλά τη δύναμη των 2 16αριών. Να πούμε το βάρος του όπλου χωρίς τη βέργα και τα λάστιχα είναι στο 1 κιλό, 1 κιλό και 77 γραμμάρια, ενώ τα δύο λάστιχα ζυγίζουν γύρω στα 260 γραμμάρια, ενώ η βέργα μόνη της ζυγίζει γύρω στα 470 γραμμάρια. Ένα βαρύ όπλο το οποίο θα μπορέσει να υποστηρίξει τα χοντρά λάστιχα και τη χοντρή βέργα και να μας δώσει καλές ευθύβολες και μακρινές βολές. Η τιμή του όπλου στο τιμοκατάλογο του 2025 είναι στα 292 ευρώ, μια καλή σχετικά τιμή, ένα ξεχωριστό θα το έλεγα όπλο. Δεν έχει δηλαδή τον κλασικό σωλήνα. Ένα όπλο, όπως καταλαβαίνετε, το οποίο απευθύνεται σε κάποιον ο οποίος θέλει να πάει το ψάρεμά του, ας πούμε, σε ένα επόμενο επίπεδο. Να πούμε ότι στη νέα σειρά Evo κυκλοφορεί και η απλή έκδοση Sniper Evo, η οποία διαφοροποιείται στην αρματοσιά του όπλου, δηλαδή έχει πιο λεπτή βέργα, έχει πιο λεπτά 14 λάστιχα και δεν διαθέτει το φλοτέρ. Κατά τα άλλα το όπλο είναι ακριβώς ίδιο, είναι δηλαδή μια πιο ελαφριά έκδοση του όπλου, με διαφορά στο σωλήνα ότι αυτός εδώ ο σωλήνας μπορεί να δεχτεί βέργες έως και 7,5 χιλιοστά, μπορεί δηλαδή να πάρει και μισό χιλιοστό πιο χοντρή βέργα από αυτήν που δίνει ο κατασκευαστής, ενώ στην πιο ελαφριά έκδοση του Evo ο οδηγός είναι πιο λεπτός, με αποτέλεσμα να μπορεί να πάρει πιο λεπτή βέργα. Ένα όπλο το οποίο θα έλεγα ότι απευθύνεται στον υποβρύχιο ψαρά που θέλει τη δύναμη, που θέλει ένα όπλο για καρτέρια, για βολές σε ανοιχτό νερό, που θα ψαρέψει σε μεσαία και βαθύτερα νερά, θα ψαρέψει ψάρια μεγαλύτερα, ας το πούμε. Μία αλλαγή που θα έκανα στο όπλο θα ήταν η δεύτερη βέργα, ώστε να μπορέσω να ασφαλίσω καλύτερα ένα ροφό, μια συναγρίδα ή ένα μεγάλο μαγιάτικο, το οποίο εύκολα θα μπορέσουμε να πιάσουμε με ένα τέτοιου είδους ισχυρό όπλο σαν το Sniper Evo Plus. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να είστε καλά.